Δευτέρα, 28 Αυγούστου 1997. Μια αποστολή της πολιτιστικής εταιρείας Μακεδνός από τη Θεσσαλονίκη επισκέπτεται περιοχές της Καλαβρίας στην Κάτω Ιταλία. Περιοχές που είναι άρρηκτα δεμένες με την Ελλάδα και τον ελληνικό πολιτισμό.
Διότι θα γνωρίζω ελάχιστα πράγματα για την πυκνή παλαιότητα. Ότι είναι φαρμακείο τη Ευρωπαϊκή Ελλάδα και είναι περίπου με τι κατάλληλε. Είναι απόγνωση των αρχαίων, αλλά αυτό δεν εμπόδισε να εκπλαγώ για αυτή τη μεγάλη και λαμπρή παρουσία του χριστιανικού ελληνικού στα μέλλοντα. Αυτό το πόνο και αυτή η αγάπη για τον ελληνισμό μα οδήγησαν ω εδώ. Και βάλαμε ένα σύγχρονο με την ιστορία. Αν μπορεί η ιστορία να ξαναδουλέψει. Αν μπορούν εδώ οι ποιητέ να αντιδράσουν απέναντι. Με την ορμαντική κατάσταση, δημιουργήθηκε ένα κράτος από τον Βελγίο και Δεύτερο, που ήταν ο πιο σημαντικός βασιλιάς των Ορμαντών. Ένα κράτος που είχε αξιώσει να γίνει το μεγαλύτερο στην Ευρώπη. Ο Ρωσίο και η Άγια Νορμανδική Βασιλή συναντήθηκαν ήταν συνεργάτες Άραβες, Λατινούς και Έλληνες. Ο πρωθυπουργός και ο γύρος ήταν ο Γεώργιος Ιδιοκτήρας, Έλληνας από την Αγιώτια της Συρίας. Έχει εξηγεί το γεγονός ότι σήμερα στη Σικελία, που ειδικά στο Παλέρμο, υπάρχουν μεγαλοπρεπείς εκκλησίες που έχουν ιδρυθεί από τις Νορμανδικές Βασιλείες. Αυτό το πράγμα πέρασε τις αιώνες, γιατί υπάρχουν φαταλισμοί, υπάρχουν ενεργασίες.
πολλοί του είπαν, ήταν με τις κριτές με την άλλη στην Ελλάδα, μου είπαν ότι η εποχή του Χριστού, η εποχή εποχή, 7 ώρα, ήταν λαϊκά. Η εποχή ώρα, τώρα, ήταν η εποχή του Χριστού. Che avrebbe la cosa in Irlanda, però in questo periodo tu guardi che no, so pleo paneo periodo di Scalabria, guardo me, ollo cosmo milai, in balea glossa e lemiti. Tu guardi che no, viene il lege dei giudici in Irlanda, viene gli acropoli di Smegali in Irlanda, e do tutto periodo, emine, manacò, emine erano, le fiolli con la dismonia. Che c'è di pesero andare? A sotto le vete di un mondo, nel mio metallo, nella ricetta di Tetia, che mi si smina. E io mi ha fatto a seminario, che mi si dice l'occhio, si deve sia, e lo sia proprio di pesismo, se la vista no, e che mi dice a coma, e mi si l'occhio. A fine, che mi si l'occhio, io sia dietetico, per la pratica, per il testo, per l'ambe, che sono stati con me, mentre la fissa per il testo con me. Ancora non abbiamo bisogno di pragmaticità, la prossima tema è più veloce che noi. Ed era regalo che sta Ross, da per i meriti di Glossa, di tutto Coriati, e qui era tutto l'esteo, Sos, i canni, Fotia, che è l'istoria di Megali e Lara. San Becerio da Ligianò, di Megali e Lara, di Megali e Lara per i meriti mono, tra Biblia, tra Castia. E dove è stata Antropa, che mi dava in Balea Glossa, e chi stava studia, chi del cielo una figua a secondo Puma, secondo Coriati, che chi ne è il Gogenio, e chi è il Esso, il Balea di San Becenu, l'Egu, Don Bediondo, la da Ferro Edo, la da Fu, sto Puma, tu Corio di Gatti Genu. E mi è il sindone, chi che ne, ma se voi fisi, ossia, all'anno è scritto perché tanda, secola e ellata, in borina maggiore, ligo e voi via, da me che sei nome. E io che dice, no, sei di nazi, metti in storia tu, metti in grossa tu, metti in verzia tu. E ho le tesoretti, che se sia in ellata, e i tardie con Andro che sono in eco, il seguito, io mondo in bestia gatti. Che sasse paracalauti, naive del cinellata, amboru, da maggio vuoi dire. Non si è tutti stigini, si è tutto l'ottimo in un'altra unità, con il dito Evo, lo dito Evo, con il dito Papà, lo dito Presbitero, e dite che stanno con un'altra che vuole essere scienziato. Ma da, è andato in forma, è andato in forma, è un curioso, è il che è andato in forma, è il burino che vuole essere scienziato. Anche se dite non so etima, se non dite, nasce qui una cristia tanto da se no, che è una cristia, che è una cristia, una donna della Grecia, nasce qui una cristia. Se non è, ossia, a sotto che si tiene un ergo, vuoi una dolce e una orama, una propizia, una cinto cristia, una propizia, vuoi che il padre che dice una dito, ma si tiene un'ottima e si tiene un'ottima, la propizia, la μετά την επιτέλεια του καθεδρυτισμού, η εκκλησία του Αγίου Ιωάννη του Βαπτιστού στο Βαλιστανό έγινε για πολλά χρόνια χωρίς επίσης. Η συγγραφέα κυρία Άντζελα Μαριανού, η μάνα του Ελληνοφόρου, όπως την αποκαλούν στην Ελλάδα και η Ιταλία,
ma ci ricordo ότι η μια παλιά καμπάνια της Ιταλίας βρήκε ημερομηνία από το 1908 και το μέχρι το 1900 έγινε και ορίζοντας που λειτουργούσαν τα 400 μοναστήρια της περιοχής. Io mi sono spero una garage che era grande di flotta, ma all'aereo ogni sui testi, grafi tra Guria e tra Guidao, Coreo, e ne ho lo riammuto tutti dopo io. Ho le curie di Acue, sia di Acunete, non è no, che canto tra Guria con le orea. Tutto con io, ora di Piano, e nei Acropoli di Fedale Lada. E mi sei fumetta, e di via nel suo Burgò di Fellada, e la mi trova a Senone, da Dovano ne Sena Gunò, o da Pano Soprio. E a chi ha an tutto con io e nei Acropoli di Fedale Lada, io mi sei Acropoli, da che la chiedo, o tu, di turisti e con me, che dopo io vorrei la via con me. Soggettiare sto i Burgò, ora soggettare sera e le resti per cambia regali, i Borì, una tocata, ma le cari sto, ad un pomo, a tocata. Λέγουμε αυτή την ανάταση μόνο η ελληνική ψυχή μπορεί να νιώσει στα νερά. Και πιστεύω ότι μόνο ερευνώντας, ψάχνοντας για την ελληνισμιά, έξω από τα όρια του ελληνικού κράτου, μπορούμε να έχουμε ευρύτερε πρακτικέ και δεν μπορούμε να έχουμε περισσότερε ευκαιρίε διαλόγου με του άλλου λαού. Νομίζω αυτό να δίνει άλλε πρακτικέ, άλλε ευκαιρίε, άλλε δυνατότητε, χωρί να μπορεί να δέσει μόνο η Ελλάδα. Le Bibbia adesso a pochi nell'aria. Cimero il maggio ode, odene ed o, delle mele, olimati. Istati dalle Bibbia a di nell'aria. Il maggio olieni carabineri. Metunde al via regali, succhere d'aria. Le Bibbia a di nell'aria. Asse e le tora. Asso dice con dama, la mia dismonite con il vero. Il masso mi riaveni a Verena, a Nidalasca. Veveni e mirame, me dunga il Dio. E come sole unito il Verena, sole in esche. E come si è unito il Verena, e fino come a Giacisa di Pascudina.
Thank you.
Ο απικισμός αποτέλεσε ένα από τα πιο εκπληκτικά φαινόμενα στην ιστορία της ανθρωπότητας. Με το νέο μεγάλο απικισμό στη Δύση, οι Έλληνες έγιναν ηγετική δύναμη του αρχαίου κόσμου και προπομπή αυτού που έμελε να ακολουθήσει ο Αλέξανδρος τρεις αιώνες μετά προς την άλλη κατεύθυνση, την Ανατολή. Από τον 8ο π.Χ. αιώνα άρχισε ο συστηματικός απικισμός της κάτω Ιταλίας και Σικελίας. Σε 200 χρόνια χτίστηκαν 120 ελληνικές πόλεις που δημιούργησαν το θαύμα της Μεγάλης Ελλάδας. Ιταλία, 27 Αυγούστου 1997. 45 μέλη της πολιτιστικής εταιρείας Μακεδνός από τη Θεσσαλονίκη ταξιδεύουν από το Πρίντεζι προς τα χωριά του Σαλέντο στην περιοχή του Τάραντα της Νότιας Ιταλίας. Τον 15ο αιώνα στην Γκρεκοσαλεντία τα ελληνόφωνα χωριά ήταν 27. Σήμερα, σε ένα τρίγωνο από την πόλη Λέτσε ως τη Βυζαντινή Καλλίπολη και το Οτράντο, την αρχαία ελληνική πόλη Ιδρούντα, βρίσκονται οι 9 δήμοι της Γκρέτσια Σαλεντίνα. Έχουν περάσει 4 χρόνια από το τελευταίο ταξίδι της πολιτιστικής εταιρείας Μακεδνός στην πόλη Καλημέρα, όπου ζήσαμε συγκλονιστικές στιγμές με τον Ερνέστο Απρίλε, τον ακούραστο δάσκαλο και συνεχιστή της ελληνικής παράδοσης στην Γκρεκοσαλεντία. Όλες οι ιστορικές αναφορές συγκλίνουν στο ότι οι πρώτοι άπικοι της Χερσονήσου του Σαλέντο ήρθαν από την Κρήτη, όταν στο νησί ζούσε ο θρυλικός βασιλιάς Μίνωας. Τι λένε όμως οι σημερινοί κάτοικοι της Καλημέρας? Εγώ είμαι Ερνέστο Απρίλε. Και εγώ λέω ότι εμεί και του στη Καλημέρα και στο Σαλέντο είμαστε οι Γκρέτσι και ενήρθαμε μακά, από την Γκρέτσια. Μα ήρθαμε χιλιέ χρόνια πι, μότι ήρθανε στην Γκρέτσια ως Ελλήνοι. Πήρθανε τσι και ήρθανε πούρο ετού. Και για τούο, τούο ετού, ene in vera Grecia. Are mulindine jamu le atalassa seguaggi c'è apute ste cetazzi murto calocero c'è apute ste cetazzi Muoto calocero, caime non brosti talassa, e vo se cano no, lio germi lio calei, lio renghigi tonnero. Prai per uso. E mi, imesta, i greci impropalei, e i greci ca irtane contemporaneamente sti in Grecia c'è tu ia tuo leo ca emi enimesta
Γρέκοι, μα οι βέροι Γρέκοι. Για τον Ερνέστο δεν υπάρχει αμφιβολία ότι οι ελληνόφωνοι κάτοικοι της Αλενδίας έχουν άμεση σχέση με τον ελληνισμό της Μεγάλης Ελλάδας. Την άποψη αυτή υποστήριξε πρώτος ο γερμανός ιστορικός και γλωσσολόγος Γκέραρντ Ρόλφς, ο οποίος για πολλά χρόνια έκανε έρευνες στην Καλαβρία και το Σαλέντο. Στον πρόλογο του βιβλίου του Σκάβη Λιγκουίστικη, που κυκλοφόρησε το 1932, γράφει: τον χειμώνα του 1921-22, συνεχίζοντας τη μελέτη των γλωσσολογικών στοιχείων από την Καλαβρία και το Σαλέντο, άρχισα να πιστεύω ότι ο ελληνισμός της Κάτω Ιταλίας δεν ήταν υπόλοιμα του Βυζαντίου, αλλά συνδέεται κατευθείαν με την αυτόχθονη παράδοση της Μεγάλης Ελλάδας. Εδώ στα αλβανικά βουνά, οι δυνάμεις του άξονα ένιωσαν την πρώτη τους ήττα. Ήταν τότε που ο Τσόρτσιλ δήλωνε: ως τώρα ξέραμε πως οι Έλληνες πολεμούν σαν ήρωες. Από τώρα θα λέμε: οι ήρωες πολεμούν σαν Έλληνες. Όπα ήταν στην Αλβανία, allora, οι Κρέτοι. Η πρώτη επαφή του Λουίτζι Πασκάλε με την Ελλάδα ήταν στο αλβανικό μέτωπο. Όπως ήταν φυσικό, οι ελληνόφωνοι από τη Σαλενδία και την Καλαβρία δεν ήθελαν να πολεμήσουν και προτιμούσαν να παραδοθούν. Οι Έλληνες φαντάροι άκουγαν με έκπληξη τους εχμαλώτους να τους μιλάνε αυτή την παράξενη ελληνική διάλεκτο. Noi sodicana. Dunque, che allora io sono maro cristiano e negozianti, te lo sono amato con una fame, una piena. Allora, o giurimo. O giurimo, in Ghizina Poca, Pascali Gaetano. Emanamo spedicato Cesaria. Emanamo. Ho ader foto mea. Io maresciallo a Tuscarabiniero. C'è congedetti stessi in Roma. Arte Pesana. Ho lardo io sti finanza. C'è pure Pesana. C'è me figa Manecom. E tope dia. C'ho giudice Mara. Dico. C'è me figa male come, che è la Pesanova, e la mino tu. A sua gesta, me, la mia figura. Καρδιά μου είναι πάντα χαρά, γιατί έστω είναι με τα τέρφια Γκρέκοι, με τα Γκρέκια. Και εκεί καντάλησα ένα τραγούδιο. Χάρτε, το κάνω, μα πάλι να ακούσετε το τραγούδιο, να θελήσετε. Το τραγούδιο λέτε «Καλημέρα». Και νιώ. Καλημέρα, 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 ο χαιρετήσει σου ένε. Ο χαιρετήσει σου ένε, καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Ο χαιρετήσει σου, μη καρδία σου, μη καρδία, χαιρούμενη στο ξένο. Καπίνουνε μαχαρά μάλι στη φουντάνα,
πονερό ατά παιδιά σώμα δύο καρδιέ. Ο νερό που στο γένος σου πάντα ήω, χρυσό που γεννά πάντα μα πάλε καλημέρα. Μα τραβού, αγγλικέα επαλαιά καρδία, επαλαιά καρδία τιμάνα, ατιμάνα Γκρέτσα. Καλημέρα, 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 κουράνεν μπαίνιον ήω, κοινωμένη στη καρδία σου. Και πάντα σπιταρίτσι, καλημέρα, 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 καλημέρα. Ο Δήμος των Αθηναίων το 1960 δόρισε στην Καλημέρα μία νεκρική στήλη του 4ου αιώνα π.Χ. Αυτή η νεκρική στήλη είναι αφιερωμένη στην Πατρόκλεια, αυτή που είχε δοξασμένο πατέρα, δοξασμένους γονείς, και την Πατρόκλεια τη βλέπουμε με μία συγγενή της να της προσφέρει το τελευταίο αντίο και τα κοσμήματά της για να τα πάρει μαζί της στον άλλο κόσμο. Αριστερά και δεξιά, δύο ιωνικού ρυθμού κολόνες στολίζουν αυτό το μνημείο που στεφανώνεται με ένα μεγάλο φύλλο ακάνθου. Ο κύριος Ερνέστο Απρίλε έγραψε ένα ποίημα όταν αυτή η νεκρική στήλη ήρθε στην Καλημέρα. Και διαβάζουμε. «Ξένη σου εν είσαι ετού στην Καλημέρα. Ξένη εσύ δεν είσαι εδώ στην Καλημέρα». Ξένη εσύ εν είσαι ετού στην Καλημέρα, γιατί ομπρό πάπο μου κατού ήρθε προπισένα, γεννήσει εκεί, καπούρο εσού γεννήσει. Κίνο ήρθε με τα αδέρφια και με τα παιδεία, με γυναίκε και μόλι την γετονία. Ήρθε μη Πατρόκλεα, καί Καλημέρα στο λαιμόν βαστά. Στη Καλημέρα ήρθε, κα μασένα ενε όλη χαρά. Εσένα αγαπούμε καίο καένα ρία, γιατί βλοημένη έκαμε όλη την Γρυκία σαν Αγγλισία. Σύμφωνα με την παράδοση, στις πεδιάδες του Τάραντα ζει ένα είδος αράχνης που έχει τη φωλιά της κάτω από το χώμα και τη λένε Ταράντα ή Ταραντούλα. Όταν κάποιος που ξάπλωνε για να ξεκουραστεί τον τσίμπαγε η αράχνη, το δηλητήριο τον έκανε να χοροπηδάει σαν τρελός, προσπαθώντας να γλιτώσει και να βρει γιατριά. Έτσι γεννήθηκε ο χαρακτηριστικός για την κάτω Ιταλία χορός Ταραντέλα, που μοιάζει πολύ με άλλους ελληνικούς χορούς.
Μότι ήρθανε αμπροπάπημα ατι Κρήτη, δα Κρέτα, ήρθανε του και φέρανε πούρου ασπόρα, ατε πάλμε και ο τσούρι μου, μότι γεννήσει εγώ, έβαλε στο χώμα ένα σπόρο πάλμα και η πάλμα γέτησε ποντζί ατσιλί. Έβαλα ένα σπόρο μότι γεννήσει ο παιδί μου Γαϊτάνο. Ένα σπόρο μότι γεννήσει η κατέρα μου Ρόρι και ένα σπόρο μότι γεννήσει η κατέρα μου Λετίτσια. Και γέτησα όλα τα πάλμε με μάλε. Με λένε Giorgio Filieri και είμαι από το Στερνατία, ένα χωριό από την Γρεσία Σαλεντίνα. Εγώ μιλώ το Γρήκο, είναι η γλώσσα ελληνική που μιλάνε όλοι εδώ και έμαθα να μιλήσω στο σπίτι μου γιατί ο πατέρας μου και η μάνα μου μιλάνε όλοι τα αυτή την γλώσσα. Εδώ σήμερα είμαι πολύ ευχαριστημένο γιατί βρήκα τους φίλους από την Θεσσαλονίκη, από την Ελλάδα και για μένα είναι ένα πολύ ωραίο πράγμα αυτό γιατί πιστεύω ότι όλοι είμαστε στα αδέλφια. Αλλά με τους φίλους από την Ελλάδα η φιλία είναι πιο δυνατή. Πιστεύω ότι εμείς από την Γρεσία Σαλεντίνα και οι Έλληνες από την Ελλάδα πρέπει να είμαστε πιο κοντά όλοι και να έχουμε πάντα φιλία, γιατί είναι αυτό το πράγμα πιο ωραίο στον κόσμο. Ο Giorgio Filieri σπούδασε νεοελληνικά στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Σήμερα βρίσκεται ξανά στη Θεσσαλονίκη προσκεκλημένος από την πολιτιστική εταιρεία Μακεδνός για να πάρει μέρος στην ημερίδα με θέμα «Τους Ελληνόφωνους της Κάτω Ιταλίας». Έλληνες, δεν θέλουμε τίποτα από την Ελλάδα, μόνο να σας βλέπουμε, να σας ακούμε, να μας φύγετε το χέρι, να μας αναγνωρίζετε. Δεν ζητούν τίποτα παραπάνω από να τους αγκαλιάζουμε όπως μέχρι τώρα τους αγκάλιασε η Μακεδονία. Οι άνθρωποι αυτοί σήμερα που κατόρθωσαν και κάνουν μόνοι τους συνέδρια για να υπερασπίσουν τα δικιά τους, οι άνθρωποι αυτοί είναι σε θέση με τη φτώχεια τους να φιλοξενούν αντάξια όσους καταδέχονται και πάνε στον τόπο τους. Αυτοί οι άνθρωποι σήμερα προοδεύουν και στέκονται αντάξια στο πλάι των Ελλήνων και φωνάζουν με καμάρι. Είμαστε Έλληνες, είμαστε αδέρφια, έχουμε το ίδιο αίμα και μιλάμε την ίδια γλώσσα. Εγώ δεν ξέρω αν με πιστεύετε, αλλά θέλω να σας πω ότι εγώ
Αγαπώ πάρα πολύ την γλώσσα μου. Την έχω πάντα στην καρδία μου και στην ψυχή μου. Τώρα που τελειώνω το πανεπιστήμιο, γιατί τώρα παίρνω πτυχίο, ήθελα να είμαι εγώ ένα καθηγητής, να τιμάτω στα μικρά παιδιά ή για εκείνοι που θέλουν να τιμάτουν αυτή την γλώσσα. Η γλώσσα, η γρήκα γλώσσα, πώς τη λέμε εμείς. Είμαστε τώρα, είναι ένα κοράφι χαρακτηριστικό από την Grecia Salentina. Εμείς που είμαστε τώρα εδώ λένε ότι είμαστε οι αρχαίοι Έλληνες. Μια θεωρία είναι αυτή. Το πιο καλό είναι ότι είμαστε και μιλάμε ελληνικά. Και αυτό σημαίνει ότι από την Ελλάδα ήρθαν εδώ οι άνθρωποι στα παλιά χρόνια. Και τώρα μετά 2.000 χρόνια, δεν ξέρω, ακόμα σήμερα οι νέοι εδώ, τα μικρά παιδιά μιλάνε αυτή τη γλώσσα που είναι μέσα στην την έχουμε μέσα στην καρδία. Εδώ στην Grecia Salentina έχουμε και τραγούδια στα ελληνικά. Τώρα θέλω να σας πω ένα τραγούδι, Καληνύχτα. Τεν γλυσέα του συνύχτα, τενόρια, τσεβό επλώνω πενσέον τα εισσένα. C'è un pisti fenestra su agapimu, ti scardiamo, sanio, ti pena. Ivo panta e sesena, penseo, c'è iasena, zichimmo, agapò. Ma pupao, pusirno, pusteo, si cardiamo, pantasena, ivastò. Calinitta, safinno, cefeo, plai su, ti vo pirta pricò. Ma pupao, pusirno, pusteo, sti cardiamo, pantasena, ivastò. Εγγλυκέα του συνύπτα τενόρια, ο επέρονο πενσέον τας εσένα, και τον πίστη φενέστρα σου αγάπη μου, η καρδιά μου σου νύπτω τη πένα. Λα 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 λέρο, λα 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 λα, λα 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 λέρο, λα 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 λα. La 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 la. Με συντροφιά τα ελληνικά τραγούδια από την Καλημέρα και τη Στερνατία, συνεχίζουμε το ταξίδι μας στον Ιταλικό Νότο. Παντού αρχαία ελληνικά μνημεία, παντού ελληνικές επιγραφές μας θυμίζουν τις ιστορικές καταβολές της Μεγάλης Ελλάδας. Η συγκίνηση κορυφώνεται όταν περνάμε τα στενά της Μεσσίνας για να φτάσουμε στη Σικελία, εκεί που επί αιώνες χτυπούσε η καρδιά της Μεγάλης Ελλάδας. Σε πόλεις όπως την Αιγέστα
της Ελληνούντα, τον Ακράγαντα και την σημαντικότερη από όλες τις αρχαίες ελληνικές πόλεις της Μεγάλης Ελλάδας, τη Σιρακούσα, θα ζήσουμε ανεπανάληπτες στιγμές, ανακαλύπτοντας τα μυστικά μηνύματα του ελληνικού πολιτισμού της Μάγνα Γκρέτσια. Τριήρης φορτωμένες με εμπορεύματα να βουτούν στα γαλανά νερά ρυθμικά τα κουπιά τους. Κι ύστερα άλλες κι άλλες να πηγαίνουν έρχονται στη Μεγάλη Ελλάδα. Κι άλλες από την ξακουστή Ιωνία, από τη φωτισμένη Αθήνα και τα Μέγαρα, κι άλλες από την θαλασσόχτιστη Κόρινθο. Κι είδα να υψώνονται κύονες και αετώματα με παραστάσεις των θεών του Ολύμπου. Κι είδα λιμάνια γεμάτα πλοία, την Ημέρα, την Ποσειδονία, την Άξο, τον Τάραντα, τη Σίβαρη, τον Κρότονα, τις Σιρακούσες. Είδα τους Έλληνες ασταμάτητους και δημιουργικούς, ταξιδευτές και ερευνητές, εμπόρους και θαλασσοπόρους. Ιταλία, 29 Ιουλίου 1997. Εδώ και μερικές μέρες ταξιδεύουμε στις ελληνόφωνες περιοχές του Ιταλικού Νότου. Περιοχές όπου στην αρχαιότητα ανθούσε η ελληνική παρουσία. Κι όμως, στο πέρασμα των αιώνων και παρά τις αντίξωες συνθήκες, ο ελληνισμός δεν έσβησε ποτέ από την Μάγνα Γκρέτσια. Ακόμα και σήμερα, στις πεδιάδες της Απουλίας και στα βουνά της Καλαβρίας, συναντήσαμε τους ελληνόφωνους να μας τραγουδάνε τα δικά τους τραγούδια για τη μάνα Ελλάδα και να μας θυμίζουν πως έχουμε το ίδιο αίμα. Καλώς ήρθετε, αδέλφοι από την Ελλάδα. Εδώ είστε στο χωρίο του Γαλλικιανό, το πλέον παλαιό χωρίο της Καλαβρία, που ακόμη όλο ο κόσμο μιλάει την παλαιά γλώσσα ελληνική. Εμεί δεν είμαστε Γκρέτσοι, μα οι βέροι Γκρέτσοι. Στενά της Μεσίνας, στην απέναντι ακτή, μας περιμένει η Σικελία, η καρδιά της Μεγάλης Ελλάδας. Πρώτος μας σταθμός στο Παλέρμο, η αρχαία ελληνική πόλη Πάνορμο. Εδώ, στην πρωτεύουσα της Σικελίας, την αρχαία ελληνική παρουσία διαδέχτηκε μια νέα λαμπρή περίοδος στη διάρκεια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας.
Η κυρία Ρενάτα Λαβανίνη, επίτιμος πρόξενος της Ελλάδας, μας ενημερώνει για τη δραστηριότητα του Ινστιτούτου Βυζαντινών Μελετών της Σικελίας. Το Ινστιτούτο ιδρύθηκε από τον πατέρα της, τον καθηγητή και ελληνιστή Μπρούνο Λαβανίνη. Στο αρχείο του Ινστιτούτου υπάρχει και η φωτογραφία του Παλαμά από το 1936 με αφιέρωση του ποιητή στον φλογερό φιλέλληνα. Στον κύριο Μπρούνο Λαβανίνη, τον έγκριτο νεοελληνιστή, με τις ευχαριστίες μου και την ευγνωμοσύνη μου απέραντη. Σκοπός του Ινστιτούτου είναι η μελέτη της ελληνικής κληρονομιάς στη Σικελία και στην Κάτω Ιταλία από τη Βυζαντινή περίοδο μέχρι σήμερα. Μπορούμε να πούμε ότι η ιστορία της Σικελίας γνώρισε αλλεπάλληλες εποχές ελληνισμού και εξελληνισμού, γιατί μετά από τους Ρωμαίους πάλι στην εποχή του Ιουστινιανού με την εκστρατεία του Βελισσαρίου και επί αιώνες, δηλαδή από το 535 μέχρι στα τέλη του 9ου αιώνα, η Σικελία ήταν ελληνική, δηλαδή ανήκε τελείως, πλήρως στο Βυζαντινό κράτος. Είναι πραγματικά εκπληκτικό να επισκέπτεται κανείς όλο αυτό το βυζαντινό πλούτο στο σημερινό Παλέρμο. Ιδιαίτερες εκπλήξεις επιφυλάσσουν τα περίφημα μοσαϊκά της Μαρτοράνα, της βυζαντινοπρεπέστερης των εκκλησιών του Παλέρμο. Επιφανείς βυζαντινοί καλλιτέχνες από την Κωνσταντινούπολη ήρθαν στο Παλέρμο όταν στη Σικελία κυριαρχούσαν οι Νορμανδοί βασιλείς και το βασίλειο της Σικελίας ήταν το σπουδαιότερο πολιτικό και οικονομικό κέντρο της Νοτιού Ευρώπης. Έτσι σήμερα το Παλέρμο είναι ίσως η μοναδική πόλη όπου επιτεύχθηκε η συγχώνευση τριών αρχιτεκτονικών ρυθμών: του Βυζαντινού, του Αραβικού και του Γοτθικού. Κοντά στο Παλέρμο βρίσκεται η περιοχή που ονομάζεται Πιάνα degli Αλμπανέζι. Οι κάτοικοι είναι Ορθόδοξοι και είναι απόγονοι Ελλήνων και Αλβανών Ορθοδόξων από τη Βόρειο Ήπειρο. Μετά το θάνατο του εθνικού ήρωα των Αλβανών Γεωργίου Καστριώτη, Σκεντέρμπεϊ, το 1468, Έλληνες και Αλβανοί από τη Βόρειο Ήπειρο, για να γλιτώσουν από τους Τούρκους, κατέφυγαν στη Σικελία μαζί με άλλους Έλληνες από την Πελοπόννησο. Μέχρι το 1930, η περιοχή ονομαζόταν Πιάνα degli Greci, δηλαδή η περιοχή των Ελλήνων. Όμως για λόγους που σχετίζονταν με την ιταλική διείσδυση στην Αλβανία, το όνομα άλλαξε σε Πιάνα degli Αλμπανέζι, περιοχή των Αλβανών. Εγώ μου λένε Φράνκο Μπόρτζα και είμαι καθηγητής. Δουλεύω εδώ όπως καθηγητής στο σχολείο του Μέσου της Πιάνας. Siamo molto contenti oggi di avere incontrato questo gruppo di amici che viene dalla Grecia. Il nostro paese ha antiche tradizioni di cultura e di civiltà bizantina, perché fin dagli inizi sappiamo che era una comunità bilingue greco-albanese. Ci sono molti cognomi e molti nomi che testimoniano questa provenienza dalla Grecia, dalla Morea in particolare. E, ad esempio, abbiamo già ricordato, parlando con gli amici, nomi come Costantino, come Demetrio, come Trifonio, come Spiridione, cognomi come Lascari, come Bua, come Candiotis, come Schiadà. E abbiamo anche molte parole che abitualmente usiamo come prestiti dalla lingua greca, ma sono talmente numerose che sicuramente spiegano
che si conoscevano ambedue le lingue. Attualmente usiamo parole comunemente e correntemente come potiso, potis, drosisem, drosiso, drosia, stoli, stoliso, iatro, iatroi, dromi. Λοιπόν, εμένα μου λένε Μίμο Λούπο. Ο πατέρα μου είναι Ιταλός και η μητέρα μου είναι Ελληνίδα. Ο πατέρα μου πήγε στην Ελλάδα, έκανε εκεί το πόλεμο των στρατιώτων, ήταν και παντρεύτηκε με τη μάνα μου. Ο πατέρας του Μίμο ήρθε στην Ελλάδα με τα ιταλικά στρατεύματα κατοχής. Όπως πολλοί άλλοι Ιταλοί στρατιώτες, αυτομόλυσε και τον έκρυψαν στο χωριό Σαλέικα της Καλαμάτας. Εκεί γνώρισε την Ελληνίδα γυναίκα του. Μετά φύγαμε από την Ελλάδα, ήρθαμε εδώ, εγώ ήμουν 6 μηνών. Και δεν ξέρω να μιλάω πολύ καλά, και τι να κάνουμε. Τώρα κάθε καλοκαίρι πάω στην Ελλάδα και τα μαθαίνω. Εμεί στο Παλέρμο είμαστε πολύ Έλληνες. Είμαστε. Λέω είμαστε γιατί τώρα αισθάνομαι και εγώ σαν μισή Ελληνίδα. Και είναι πολλοί Έλληνες και ακόμα δεν ξέρουμε τόσο ακριβώς. Insomma, poi non parliamo anche del rito greco-bizantino che usiamo abitualmente tutti i giorni. Il nostro intento sarebbe quello che l'Europa unita si realizzasse proprio a partire da questi antichi contatti che c'erano, da queste basi comuni culturali e modelli di vita che sono più vicini ai nostri, senza andare magari a scopiazzare proprio modelli di vita che sono troppo lontani dal nostro modo di pensare e lontano proprio dalla nostra tradizione e dalla nostra realtà. La mia famiglia proviene appunto dal Peloponneso, dove ancora questo cognome è presente. Non solamente la liturgia è celebrata in greco, ma anche abbiamo buoni rapporti con tutta la Grecia, appunto perché sia il rito sia la lingua sono patrimonio proprio di quella nazione e quindi siamo molto legati a questa nazione. E come prova di questo legame che esiste tra il nostro paese e la Grecia è che continuamente sono collegato con la Grecia attraverso il satellite, avendo una antenna parabolica. Quindi, ecco, mi collego facilmente con la Grecia, sia per vedere spettacoli culturali, sia anche per poter seguire la liturgia la domenica, quando viene trasmesso dalla Grecia, che qui alle 7:30 ogni domenica. Questo è segno di questa unione, di questo legame che esiste tra noi e la madre patria Grecia. E ancora mi piace ricordare che le mie radici sono quelle greche, appunto che un nostro canto tradizionale proprio ha queste parole, cioè bella Morea, da quando ti ho lasciato non ti ho più rivista, lì ho mio padre, lì ho mio fratello, lì ecco ho tutti i miei parenti, o bella Morea, da quando ti ho lasciato non ti ho più rivista. Τα παλαιότερα ελληνικά ευρήματα στη Σικελία είναι από τους Μυκηναϊκούς χρόνους. Οι Έλληνες επικράτησαν στα βορειοανατολικά παράλια και στο νότιο τμήμα του νησιού.
Στον αποικισμό της Σικελίας πρωτοστάτησε η Χαλκίδα, αλλά ήρθαν και Έλληνες από πολλές δωρικές πόλεις, όπως από την Κρήτη, τη Ρόδο, τη Σπάρτη και τα Μέγαρα. Η παρουσία των Ελλήνων και του ελληνικού πολιτισμού επηρέασε αποφασιστικά και τους ντόπιους πληθυσμούς, όπως τους Εγεσταίους, οι οποίοι αντέγραψαν στην κυριολεξία κάθε τι ελληνικό. Χτίστηκε στα μέσα του 5ου αιώνα. Είναι δωρικού ρυθμού και κυριαρχεί με μεγαλοπρέπεια στο τοπίο. Το θέαμα για τον επισκέπτη είναι συγκλονιστικό. Βρισκόμαστε σε μια πόλη που δεν έχει τίποτα το διαφορετικό από μια ελληνική πόλη της Μητροπολιτικής Ελλάδας. Κι όμως, οι πρώτοι κάτοικοί της δεν ήταν Έλληνες. Συγχωνεύτηκαν όμως με τον ελληνικό πολιτισμό και υιοθέτησαν τον ελληνικό τρόπο ζωής με την ελληνική τέχνη και αρχιτεκτονική. Μεγαροί σάπικοι από τα Ιβλαία Μέγαρα έκτισαν το 696 π.Χ. στο δυτικό άκρο της Σικελίας την πόλη Σελινούντα, μία από τις πιο σημαντικές ελληνικές αποικίες στη Σικελία. Οι άπικοι μετέβαλαν τα έλη του ποταμού Ύψα σε έφορους αγρούς, κατασκεύασαν διπλό λιμάνι και οχύρωσαν την πόλη με διπλή ακρόπολη. Έτσι η Σελινούς γνώρισε μεγάλη ακμή και ήταν από τις πολυανθρωπότερες πόλεις της Μεγάλης Ελλάδας. Την ακμή της πόλης μαρτυρούν ως τις μέρες μας τα κολοσιαία ερείπια των γιγαντιαίων και επιβλητικότατων ναών που θυμίζουν έντονα το μέγεθος και τη μεγαλοπρέπεια του Παρθενώνα. Το ίδιο εντυπωσιακή είναι η επίσκεψη στην Ακρόπολη του Σελινούντα, με τις επιβλητικές οχυρώσεις του 6ου, του 5ου και του 4ου αιώνα. Το 409 π.Χ. η πόλη καταστράφηκε από τους Καρχιδόνιους. Ξαναχτίστηκε, αλλά μια νέα καταστροφή το 250 π.Χ. σήμανε το τέλος της μεγάλης της ακμής. Βρισκόμαστε στο Αρχαιολογικό Μουσείο του Ακράγαντος και ακριβώς πίσω μου βρίσκεται ένας τελαμόνας, ένας γίγαντας, ένας από τους γιους του Άτλαντα που στήριζε τον ουράνιο θόλο και όχι μόνον, στήριζε και την οροφή ενός τεραστίου σε διαστάσεις ναού, του ναού του Ολυμπίου Διός, στην πόλη του Ακράγαντα. Βρισκόμαστε στο μεγαλύτερο σικελικό μνημείο της αρχαιότητας. Ακράγαντα, στην κοιλάδα των θεών, βρίσκεται το κόσμημα της Μεγάλης Ελλάδας. Ρόδιοι άπικοι από τη Γέλα έκτισαν τη μεγαλοπρεπέστατη πόλη το 582 π.Χ. στις εκβολές του ποταμού Ακράγαντα απέναντι από την Καρχιδόνα. Η μεγάλη ακμή της πόλης ήταν στις αρχές του 5ου αιώνα,
όταν σύμφωνα με αρχαίους συγγραφείς οι κάτοικοί της έφτασαν τις 200.000. Τα μεγάλα πλούτη συγκεντρώθηκαν από το εμπόριο γεωργικών προϊόντων και από την ανεπτυγμένη ναυτιλία της. Χάρη στα άφθονα οικονομικά μέσα, η πόλη εξοραίστηκε με μεγαλοπρεπείς ναούς, επιβλητικά μέγαρα και άλλα μνημεία που διατηρούνται ως τις μέρες μας. Ο ιστορικός Έντιθ Χάμιλτον γράφει ότι οι Έλληνες πέτυχαν το ακατόρθωτο. Μπόρεσαν να συντεριάξουν το απίθανο με το πιθανό, το αόρατο με το ορατό, και ύστερα να εξισορροπήσουν την ύλη με το πνεύμα, το νου με την αλήθεια και τον ανθρωπισμό σε ένα πολιτισμό μοναδικό στην ανθρωπότητα. Η ελληνική τέχνη εκφράζει την πολυμορφία του ελληνικού κόσμου. Ένας κόσμος που αποτελείται από πολλά αυτόνομα κέντρα της πόλης, που η κάθε μία έχει τη δική της πολιτική, κοινωνική και πολιτιστική οργάνωση. Η συγκέντρωση πολιτικών και πολιτιστικών δυνάμεων στο χώρο της πόλης είχε σαν αποτέλεσμα τα μοναδικά και ανυπέρβλητα επιτεύγματα ενός πολιτισμού ο οποίος ήταν ξένος στον ανατολικό δεσποτισμό της Περσικής Αυτοκρατορίας. Ο πολίτης στοχάζονταν και συζητούσε, προσπαθώντας να ερμηνεύσει τον κόσμο. Με βάση τη γνώση και τη λογική, την ομορφιά και την αλήθεια, οι Έλληνες πέτυχαν να δημιουργήσουν τη βάση της επιστημονικής έρευνας σε όλους τους τομείς. Αρχαίο ελληνικό θέατρο των Σιρακουσών, ένα από τα μεγαλύτερα θέατρα του ελληνικού κόσμου. Κατασκευάστηκε στα χρόνια του Ιέρωνα του Πρώτου, που στην αυλή του συγκέντρωνε τους επιφανέστερους ποιητές, όταν στις Σιρακούσες ζούσε ο Αρχιμίδης. Σε αυτό το χώρο, 15.000 θεατές χειροκρότησαν για πρώτη φορά τις τραγωδίες του Εσχύλου. Σύμφωνα με το Ρωμαίο ρήτορα Κικέρωνα, η πόλη των Σιρακουσών ήταν η μεγίστη και ωραιότερη ελληνική αποικία. Άπικοι από την Κόρινθο ίδρυσαν την πόλη Σιρακούσες το 735 π.Χ. Η ονομασία έχει ρίζα φοινικική και σημαίνει «ανατολικός τόπος». Αργότερα, στο νησάκι της Γορτυγίας, εγκαταστάθηκαν και άπικοι από τη Χαλκίδα, που λάτρευαν την ιερά πηγή της Αρέθουσας που βρίσκεται δίπλα από τη θάλασσα. Σύμφωνα με τη μυθολογία, οι θεοί για να απαλλάξουν την ύμφη Αρέθουσα από τη βασανιστική ερωτική καταδίωξη του Αλφιού, μετέτρεψαν την ύμφη Αρέθουσα σε πηγή και τον Αλφιό σε ποταμό. Από τότε, τα νερά τους ενώνονται καθώς καταλήγουν στη θάλασσα. Ο ναός της Αθηνάς, σήμερα καθεδρικός ναός της πόλης. Κτίστηκε τον 7ο αιώνα π.Χ. και μετασκευάστηκε μετά την νίκη των Ελλήνων στην ημέρα ενάντια στους Καρχιδόνιους. Σήμερα σώζονται 36 θαυμάσιοι δωρικοί κύονες από τους ωραιότερους της Μεγάλης Ελλάδας. Στην περιγραφή του, ο Κικέρων αναφέρει ότι σε κανένα ναό του κόσμου δεν υπάρχουν τόσο μεγαλειώδεις διακοσμήσεις χρυσού και ελεφαντοστού.
Με λένε Αλεσάνδρα, η οικογένεια μου ήρθε από Σμύρνη, γιατί φύγανε από Σιρακούζα στο 1800 περίπου. Δεν ξέρω κανονικά το χρόνο, αλλά στο αίμα έχουμε αίμα ελληνικά. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ στον αρχαίο ναό του Απόλλων και εγώ πιστεύω είμαι στην Ελλάδα, γιατί η Σιρακούζα είναι ελληνική πόλη. Ο δωρικός ναός του Απόλλωνα χτίστηκε τον 7ο π.Χ. αιώνα και είναι ο αρχαιότερος ελληνικός ναός στη Μεγάλη Ελλάδα. Μία πολύτιμη αρχαϊκή επιγραφή αναφέρει ότι ιδρυτής του ναού ήταν ο Κλεομένης, που ανήγειρε το ναό προς τιμήν του αρχηγέτου Απόλλωνα, του προστάτη των πρώτων απίκων. Εκτές απόγευμα είχαμε τα αδέλφια από την Ελλάδα, οι φίλοι μας, οι πατριώτοι, φέρανε δύο σημαίες στο σπίτι, τη καρφώσανε στο τοίχο, κλαίγαμε όλοι. Όλο εκεί που είμαστε όλοι μαζεμένοι, κλαίγαμε σαν μικρά παιδιά όλοι, τόσο... μου λείπουν τα λόγια, δεν μπορώ. Avevamo un ancos, un τα λόγια μου λείπουν, συγγνώμη, δεν μπορώ να μιλήσω άλλο.